Σε ένα πανέμορφο, μαγικό δάσος, γεμάτο πολύχρωμα λουλούδια και λαμπερά δέντρα, ζούσε η μικρή Λίλα, ένα γλυκό κοριτσάκι με ξανθές μπούκλες. Κάθε πρωί έτρεχε ανάμεσα στα λουλούδια και μιλούσε με τα ζωάκια του δάσους. Μία μέρα, ενώ περπατούσε κοντά σε ένα μικρό ποταμάκι, είδε κάτι που γυάλιζε. Ήταν ένας πανέμορφος μονόκερος με χρυσή χέτη και ένα κέρατο που έλαμπε σαν αστέρι. «Γεια σου, είμαι ο Αστρίνος», είπε ο μονόκερος με γλυκιά φωνή. Ο Αστρίνος ήταν λυπημένος. Το ουράνιο τόξο που έδινε χρώματα στο δάσος είχε εξαφανιστεί. «Χωρίς το ουράνιο τόξο, το δάσος μας θα χάσει τη μαγεία του», είπε. Η Λίλα αποφάσισε να τον βοηθήσει. Η Λίλα και ο Αστρίνος ξεκίνησαν ένα ταξίδι μέσα στο μαγεμένο δάσος. Πέρασαν από γαλάζιες λίμνες, μιλούσαν με σοφές κουκουβάγες και ζήτησαν βοήθεια από τις πεταλούδες που έλαμπαν σαν αστεράκια. Ξαφνικά έφτασαν σε ένα σκοτεινό μέρος του δάσους. Μία γκριζοπή ομίχλη είχε σκεπάσει τον ουρανό. «Αυτή η μαγική ομίχλη κρατά φυλακισμένο το ουράνιο τόξο», είπε ο Αστρίνος. Η Λίλα δεν φοβήθηκε. Έπιασε το κέρατο του Αστρίνου και του ψιθύρισε. «Μαζί μπορούμε να τα καταφέρουμε». Ξαφνικά το κέρατο του άρχισε να λάμπει δυνατά και η ομίχλη διαλύθηκε. Με μία μαγική λάμψη, το ουράνιο τόξο εμφανίστηκε ξανά στον ουρανό. Τα χρώματα γέμισαν το δάσος, τα λουλούδια άνθησαν και τα ζωάκια χόρευαν χαρούμενα. «Είσαι η πιο γενναία φίλη που έχω γνωρίσει», είπε ο Αστρίνος και χάρισε στη Λίλα ένα μικρό ασημένιο πετράδι. «Κάθε φορά που θα το κοιτάς, θα θυμάσαι αυτή τη μαγική περιπέτεια». Η Λίλα αποχαιρέτησε τον Αστρίνο και γύρισε στο σπίτι της. Το βράδυ, καθώς κοιμόταν, το πετράδι έλαμπε δίπλα της και εκείνη ονειρευόταν μαγικά ταξίδια με τον νέο της φίλο. Από τότε, η Λίλα ήξερε πως, όταν πιστεύεις στη μαγεία της φιλίας και της καλοσύνης, μπορείς να κάνεις θαύματα. Τέλος.